Αυτή τη φορά η σιωπή κράτησε λίγο περισσότερο. Τελικά τον ρώτησε. Πρέπει να πεινάτε, έτσι δεν είναι? Γι' αυτό ακριβώς κατέβηκα να ψάξω. Γι' αυτό ακριβώς κατέβηκα να ψάξω τις απαντήσεις εκείνους. Νόμιζα πως το σπίτι ήταν έρημο. Να θεωρείτε τον εαυτό σας ευτυχή που δεν είναι. Παρατήρησε η νεαρή γυναίκα χαμογελώντας. Τα χωράφια των θείων μου είναι πραγματικές έρημοι. Και παραμερίζοντας, ενώ συνέχιζε ακόμα να φωτίζει, το πλατήσκαλο του είπε: «Περάστε μέσα». Διστάζω να σας επιβάλλω την παρουσία μου. Τίποτα δεν είναι, κοιμήσου. Κοιμήσου όπως ήσουν. Τι θα πει κοπέρα να συμβαίνει? Τι να πει, τίποτα. Γιατί να πει κάτι, τι είναι, άλλωστε, σ' αρέσει ακόμα? Αν θα νομίζω να θα είναι η στάση μου.